πλάτη και κατεβαίνει. Σάκαρε, όταν με βρίζω. Είπε να ζητήσει συγγνώμη. Να ζητήσει συγγνώμη, είπε, γιατί θα σε πάει πρωί-πρωί δικαστικά. Σας ξέρει, λέει, όλους τους τελείως. Ώρα λέει. Τι κρατάει ώρα αυτή η Σάκαρε. Νοσοκομιακό κρεβάτι έχει. Με ορό κιόλα, συνδεδεμένο. Άμα σε με το χάσα ή... Τι είπε ρε παιδιά. Τι είπε ο Σάκαρος. Τι μας λέει ο Σάκαρος από κάτω. Μου λένε στα μηνύματα τόλοι, άκου οι ανεδείς τι λένε, ότι κάνει, ότι κουρεύει λέει, κλαδεύει με το στριγκάκι λέει τόλοι. Άκου, τι μαλάκες είσαστε. Αφού δεν άνοιξα κάμερα, πού με βλέπουν. Αλλά τι αστείο, χάχα, γελάσαμε. Αφού δεν άνοιξα κάμερα ρε, πού θα ήταν. Μήπως σε είδανε. Δεν ξέρω, κλειστή την έχω την κάμερα, λες να την άκλανες ρε. Τα μαύρα μάτια τι κάνουνε, μας έκλασες. Τι ήταν αυτό. Καλά το Τι λες ρε,